Η πρόσφατη και πολυσυζητημένη πλανητική παρέλαση ήταν ένα ενδιαφέρον ουράνιο γεγονός που πιθανότατα παρακίνησε ακόμη και σπάνιους παρατηρητές του ουρανού. Μερικοί από τους πλανήτες, όπως η Αφροδίτη, ο Δίας και ο Άρης, ήταν σχετικά εύκολο να εντοπιστούν λόγω της μεγάλης λαμπρότητάς τους. Άλλοι, όπως ο Ερμής και ο Κρόνος, ήταν λίγο πιο δύσκολο να φανούν επειδή ήταν αρκετά χαμηλά στον δυτικό-νοτιοδυτικό ορίζοντα, απέναντι σε έναν αρκετά φωτεινό ουρανό με λυκόφως. Και οι δύο εναπομείναντες πλανήτες, ο Ουρανός και ο Ποσειδώνας, μπορούσαν να φανούν μόνο από παρατηρητές με καλά κιάλια ή ερασιτεχνικά τηλεσκόπια. Επιπλέον, έπρεπε να ξέρουν ακριβώς πού στον ουρανό να κοιτάξουν. Όλοι οι πλανήτες που είναι ορατοί με γυμνό μάτι, καθώς και το φεγγάρι, ακολουθούν στενά μία νοητή γραμμή στον ουρανό που ονομάζεται εκλιπτική. Η εκλιπτική είναι επίσης η διαδρομή που ο ήλιος φαίνεται να διανύει στον ουρανό ως αποτέλεσμα της περιστροφής της Γης γύρω από αυτόν. Τεχνικά, η εκλιπτική αντιπροσωπεύει την επέκταση ή την προβολή του επίπεδου της τροχιάς της Γης προς τον ουρανό. Επειδή όμως το φεγγάρι και οι πλανήτες κινούνται σε τροχές των οποίων τα επίπεδα δεν διαφέρουν πολύ από το τροχιακό επίπεδο της Γης, αυτά τα σώματα, όταν είναι ορατά στον ουρανό μας, παραμένουν πάντα σχετικά κοντά στην εκλιπτική γραμμή. Στις 20 Απριλίου 2026, ο Ερμής, ο Άρης και ο Κρόνος θα συμπιεστούν σε ένα διάστημα μικρότερο από 1,7 μοίρες. Δυστυχώς, οι πλανήτες θα είναι πολύ χαμηλά, κοντά στον ανατολικό ορίζοντα, με ένα φωτεινό λυκόφως στον ουρανό μόλις μισή ώρα πριν την ανατολή του ηλίου. Πιθανότατα θα χρειαστείτε κιάλια για να δείτε το σφιχτό τρίγωνο που σχηματίζεται από αυτούς τους τρεις κόσμους. Οι παρατηρητές στο νότιο ημισφαίριο θα έχουν το πλεονέκτημα ότι αυτή η τριάδα θα εμφανίζεται κάπως ψηλότερα και θα ανατέλει περίπου μία ώρα πριν την ανατολή του ηλίου, κάνοντας τους πλανήτες κάπως πιο ευδιάκριτους.